Ψηλά στην ατζέντα της κυβέρνησης, μεταξύ άλλων εδώ και καιρό, είναι η ανάπτυξη με ουσιαστική αποκέντρωση και μείωση των περιφερειακών ανισοτήτων. Πάμε να πούμε την καλημέρα μας στην Υφυπουργό Ανάπτυξης, την κυρία Άννα Μάνη Παπαδημητρίου. Καλή σας ημέρα από το στούντιο της Δημοτικής Τηλεόρασης Θεσσαλονίκης και καλή χρονιά, κυρία Παπαδημητρίου. Καλημέρα κυρία Κλεάτση. Καλή εβδομάδα και καλή χρονιά στον σταθμό σας και φυσικά σε όλους τους Έλληνες και τις Ελληνίδες που μας βλέπουν. Στην Πιερία χιόνισε, κυρία Παπαδημητρίου, γιατί είσαστε από εκεί. Στην Πιερία έριξε χιόνι? Φυσικά και μάλιστα χθες το βράδυ, επειδή ανέβηκα στον Κολυνδρό, φαντάζομαι το γνωρίζετε τον Κολυνδρό, ένα ορεινό χωριό της Πιερίας, χιόνιζε, είχε αρχίσει ήδη το τοπίο να γίνεται λευκό. Είναι μια πολύ όμορφη εποχή για μας για την Πιερία. Έχουμε και το χιονοδρομικό κέντρο στο Ελατοχώρι. Ξέρετε, αυτό λειτουργήσε πάρα πολύ καλά και μέσα στις γιορτές μάλιστα δέχτηκε πάρα πολλούς επισκέψεις και τον όθηκε και η τοπική οικονομία εκεί της περιοχής. Λοιπόν, το έχουμε επισκεφτεί και εμείς, θέλω να σας πω. Πάμε λίγο στα του Υπουργείου σας. Θα ήθελα να σας ρωτήσω ποιες είναι οι πολιτικές και τα μέτρα με τα οποία το Υπουργείο σας επιχειρεί να ενισχύσει την παραγωγική βάση της Βόρειας Ελλάδας και ευρύτερα της περιφέρειας, προκειμένου να επιτευχθεί αυτός ο στόχος που έχει θέσει η κυβέρνηση και να φέρουμε στη μείωση των περιφερειακών ανισοτήτων. Καταρχάς, όπως ήδη και ο ίδιος ο Υπουργός, ο Τάκης Θεοδωρικάκος, παρουσίασε, πηγαίνουμε πλέον σε ένα νέο παραγωγικό μοντέλο. Και στη βάση αυτού του νέου παραγωγικού μοντέλου έχει ξεκινήσει μια προσπάθεια με μια εθνική στρατηγική για περιφερειακή και τοπική ανάπτυξη. Όπως και εσείς ίσως γνωρίζετε, έχουν ξεκινήσει κλιμάκια κυβερνητικά με τον Υφυπουργό, παρά τον Πρωθυπουργό, τον κύριο Θανάση Κοντογιώργη, και συνοδεία άλλων κυβερνητικών στελεχών, ανάλογα με το ποια περιοχή επισκέπτονται, από τη μια άκρη της Ελλάδος, ούτως ώστε και να παρουσιαστεί το έργο της κυβέρνησης και να παρουσιαστούν τα έργα που είναι σε εξέλιξη και φυσικά να γίνει και ένας σημαντικός ουσιαστικός διάλογος με την τοπική κοινωνία, τους τοπικούς φορείς κάθε περιοχής, για να περάσουν και στο επόμενο βήμα. Και εγώ προσωπικά, ως Υφυπουργός Ανάπτυξης με αρμοδιότητα τη βιομηχανία, εδώ και 1,5 χρόνο έχω επισκεφτεί τις περισσότερες περιοχές όπου υπάρχουν βιομηχανίες στη χώρα μας. Είχα πραγματοποιήσει μια τριήμερη περιοδεία στη Θράκη, στην Κομοτηνή, στην Αλεξανδρούπολη, στην Ξάνθη. Εκεί μάλιστα υπάρχουν και βιομηχανικά πάρκα, επιχειρηματικά πλέον τα καλούμε, τα οποία έχουμε εντάξει και στο Ταμείο Ανάκαμψης. Και στη συνέχεια έχω πραγματοποιήσει επισκέψεις και στα υπόλοιπα επιχειρηματικά πάρκα της χώρας μας. Ήδη έχουν αρχίσει να υλοποιούνται τα έργα για τα οποία έχουμε εντάξει στα επιχειρηματικά πάρκα. Στη Θεσσαλονίκη, το γνωρίζετε κι εσείς, είναι το μεγαλύτερο επιχειρηματικό πάρκο των Βαλκανίων. Είναι το πάρκο της Σύνδου, με 660 επιχειρήσεις. Επίσης έχουμε εντάξει έργα υποδομών στο Ταμείο Ανάκαμψης και για το πάρκο της Σύνδου. Και θα γίνει ένας δυνατός οικονομικός πόλος η Θεσσαλονίκη και η ευρύτερη περιοχή της Μακεδονίας και όχι μόνο. Ξέρετε, πολλές φορές απέναντι σε όλα αυτά που θέλουν να κάνουν οι επιχειρηματίες έρχονται αντιμέτωποι με την γραφειοκρατία. Θα έχουμε κάποια μέτρα και σε αυτό το κομμάτι, γιατί κάπου διαβάσαμε για την ψηφιακή πλατφόρμα Open Business. Όπως και ο Πρωθυπουργός ανακοίνωσε στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, στοχεύουμε σε μείωση της γραφειοκρατίας τα επόμενα 2 χρόνια, τουλάχιστον 25%. Είναι ένα μεγάλο εμπόδιο η γραφειοκρατία για την ανάπτυξη και φυσικά για τα πάντα. Η χώρα μας ήδη έχει προχωρήσει εδώ και χρόνια σε αυτή την πλατφόρμα του gov.gr, που έχουμε διαπιστώσει όλοι μας ότι έχει αλλάξει τη ζωή μας, την καθημερινότητά μας. Έτσι λοιπόν και εμείς ως Υπουργείο Ανάπτυξης προχωράμε σε μια πολύ σημαντική μεταρρύθμιση, που είναι ένα νέο μοντέλο για τις αδειοδοτήσεις των επιχειρήσεων. Ήδη υπάρχει μια πλατφόρμα, η Notify Business. Σε λίγες ημέρες θα γίνει η μετάπτωση από αυτή την πλατφόρμα. Θα πάμε στο νέο OPSADE, στο νέο ολοκληρωμένο πληροφοριακό σύστημα αδειοδοτήσεων και ελέγχων, το οποίο το καλούμε Open Business. Έχουμε επιλέξει να δώσουμε αυτόν τον τίτλο, ακριβώς γιατί σηματοδοτεί μια νέα εποχή, ότι θέλουμε να ανοίξουν επιχειρήσεις, να ανοίξουν δουλειές, και γι' αυτό και δώσαμε και τον τίτλο στη νέα πλατφόρμα, αυτό το OPSADE, τον τίτλο, την επωνυμία Open Business.
Πιστεύω ότι τις επόμενες ημέρες η πλατφόρμα θα τεθεί σε πλήρη παραγωγική λειτουργία. Αναμενόμενο είναι ότι θα παρουσιαστούν και κάποιες λειτουργίες, θα τις αντιμετωπίσουμε. Ίσως η αρχή είναι λίγο δύσκολη, κάθε νέα ηλεκτρονική πλατφόρμα πάντα παρουσιάζει ίσως κάποιες μικρές δυσχέρειες, αλλά είμαστε εδώ για να λύσουμε τα όποια προβλήματα. Αυτό που είναι βέβαιο είναι ότι όταν η πλατφόρμα θα τεθεί σε πλήρη παραγωγική λειτουργία, τότε η ζωή των επιχειρηματιών θα είναι πολύ πιο εύκολη. Θα μπορούν οι επιχειρηματίες μόνο μέσα από τον υπολογιστή τους να προβαίνουν στην αδειοδότηση των επιχειρήσεων, αλλά όχι μόνο στην αδειοδότηση και στην κάθε είδους μεταβολή. Θα γίνεται πάντα μέσα από την πλατφόρμα, η διακοπή μιας επιχείρησης, η μεταβολή, δεν αναφέρουμε σε φορολογικά θέματα, τα απλά αδειοδοτικά. Και πέρα από αυτό θα γίνεται σιγά σιγά και πιο ευχερής ο έλεγχος εκ μέρους των οργάνων της πολιτείας. Δηλαδή θα πηγαίνει το ελεγκτικό όργανο και θα χτυπάει το QR code που θα διαθέτει κάθε επιχείρηση και εκεί θα γίνεται ανάγνωση και της κατάστασης της επιχείρησης, πότε αδειοδοτήθηκε, ποιες μεταβολές προηγήθηκαν, ποιοι είναι οι νόμιμοι εκπρόσωποι της επιχείρησης, όπως και κάθε είδους έλεγχος. Και πέραν αυτού θα συλλέγονται και στατιστικά στοιχεία για να μπορούμε να εφαρμόζουμε και να χαράσουμε και τις περαιτέρω πολιτικές για την ανάπτυξη. Κυρία Παπαδημητρίου, η αλήθεια είναι πως Υπουργείο Ανάπτυξης είναι άμεσα συνδεδεμένο για πάρα πολλούς με την ακρίβεια. Και δεν μπορώ να μην σας ρωτήσω αν είσαστε ευχαριστημένοι από την εξέλιξη των κυβερνητικών δράσεων και των μέτρων για τη μείωση των τιμών στο ράφι. Κοιτάξτε, είναι ένας αγώνας, μια μάχη που γίνεται διαρκώς. Είναι το πρόβλημα που απασχολεί τα νοικοκυριά περισσότερο από οτιδήποτε άλλο, φυσικά και με άλλα θέματα που αγγίζουν το πορτοφόλι του κάθε νοικοκυριού. Η κυβέρνηση όμως και ο Υπουργός και κάνουν προσπάθειες συνεχείς, ούτως ώστε να μπορέσουν να ενισχύσουν το εισόδημα των ελληνικών νοικοκυριών. Ήδη, όπως είδατε, για πρώτη φορά, όπως καταγράφηκε από την Eurostat, έχουμε αρνητικό πληθωρισμό στα τρόφιμα. Αυτό νομίζω ότι είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα, μια πολύ σημαντική καταγραφή. Και από εκεί και πέρα προσπαθούμε να ενισχύσουμε και το εισόδημα. Γίνονται αυξήσεις των μισθών για να μπορούμε να μπορούν οι Έλληνες να ανταποκρίνονται σε οποιοδήποτε έξοδα. Γνωρίζουμε όλοι ότι η ακρίβεια κάποιες φορές δεν είναι μόνο εξαρτάται από διεθνείς και άλλες παραμέτρους. Γι' αυτό και προσπαθούμε να καταπολεμούμε και την εσφροκέρδεια. Δια του Υπουργού ανακοινώνονται πρόστιμα συνεχώς πολλές επιχειρήσεις. Άρα γίνονται έλεγχοι, μειώνονται οι τιμές, ανακοινώθηκαν μειώσεις για 750 προϊόντα και ταυτόχρονα προσπαθούμε και να ενισχύσουμε το εισόδημα των Ελλήνων. Να πάμε και στην επιτυχία που καταγράψατε ως Υπουργείο και έχει να κάνει βέβαια με την ακύρωση του εμπορικού σήματος Turk-Aegean, το οποίο είχε κατοχυρώσει για χρήση εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης ο Οργανισμός Τουρισμού της Τουρκίας από το Δεκέμβριο του 2021, παρακαλώ. Αυτό είναι μια επιτυχία της Ελλάδας. Είναι μια δικαίωση των εθνικών θέσεων της πατρίδας μας και πράγματι αισθανόμαστε ιδιαίτερα ικανοποιημένοι και το Υπουργείο Ανάπτυξης φυσικά, αλλά και όλη η κυβέρνηση, όλη η πατρίδα μας. Ήταν μια πρωτοβουλία που έλαβε η ελληνική κυβέρνηση δια του τότε Υπουργού Ανάπτυξης, του Άδωνη του Γεωργιάδη, ο οποίος έλαβε την πρωτοβουλία και κατέθεσε αίτηση ακύρωσης στο Ευρωπαϊκό Γραφείο Διανοητικής Ιδιοκτησίας. Και πριν από 2-3 ημέρες είχαμε την θετική απόφαση αυτού του γραφείου και μάλιστα το πολύ θετικό είναι ότι έχει ακυρωθεί η προστασία, η κατοχύρωση του τουρκικού εμπορικού σήματος για πάρα πολλούς κλάδους, σχεδόν σε όλους τους κλάδους. Στις μεταφορές, στις διαφημίσεις, στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Είμαστε περήφανοι για αυτή την εξέλιξη και αυτό καταδεικνύει ακριβώς ότι η κυβέρνηση αυτή, η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη, υπερασπίζεται τα συμφέροντά της σε κάθε πεδίο και εν προκειμένου σε θέματα εμπορικά. Και πριν κλείσουμε να σας ρωτήσω και για το όνομα του Προέδρου της Δημοκρατίας. Έχει ξεκινήσει η αντίστροφη μέτρηση, υπάρχει ένα ραντεβού του Πρωθυπουργού με την Πρόεδρο της Δημοκρατίας, την κυρία Σακελαροπούλου, και αναμένουμε είτε την ίδια μέρα, την Τετάρτη δηλαδή, είτε την επομένη, να ακούσουμε
την πρόταση του Κυριάκου Μητσοτάκη του ονόματος για την Προεδρία της Δημοκρατίας. Είναι μια κορυφαία στιγμή η επιλογή και η ψήφιση του Προέδρου της Δημοκρατίας. Είναι ύψιστος πολιτιακός θεσμός. Εκτιμώ βέβαια και όλοι γνωρίζουμε ότι ο Πρωθυπουργός θα λάβει την απόφαση πάντα λαμβάνοντας υπόψη το συμφέρον της πατρίδας μας και πάντοτε και με γνώμονα το σεβασμό στον ύψιστο πολιτιακό θεσμό. Την Τετάρτη θα συναντηθεί με την Πρόεδρο της Δημοκρατίας, άρα απέμειναν ελάχιστες μέρες για να ανακοινώσει το όνομα του Προέδρου της Δημοκρατίας. Λοιπόν, δεν θα υπάρξουν διαρροές από τη δική σας πλευρά. Νομίζω ότι η σύσσωμη κοινοβουλευτική ομάδα θα πει τον έτσι, δεν είναι? Φυσικά. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για όλα όσα μας είπατε. Να είστε καλά. Καλή εβδομάδα. Σας ευχαριστώ. Καλή εβδομάδα, καλή χρονιά, δημιουργική χρονιά με σταθερότητα, ειρήνη και προκοπή στη χώρα μας.